Αγαπητοί μου φίλοι, Χριστός Ανέστη. Στο σημερινό μας επεισόδιο της Παλαιάς Διαθήκης θα δούμε το χρυσό μοσχάρι που έφτιαξαν οι Ισραηλίτες και σε αυτό έκαναν θυσία στο Θεό. Αυτό το χρυσό μοσχάρι το οποίο έφτιαξαν έκαναν παρακοή στην εντολή που τους είχε δώσει ο Θεός και θα δούμε στην συνέχεια το τι ακολούθησε. Ο Μωυσής βρισκόταν επάνω στο όρος Σινά, όπου συνομιλούσε με τον Θεό και ο Θεός του έδινε τις εντολές για το πώς θα πρέπει να πορευθεί ο λαός του Ισραήλ. Επίσης του έδωσε εντολές για το πώς θα κατασκευάσει τη σκηνή του μαρτυρίου, στην οποία βρισκόταν μέσα η κιβωτός του μαρτυρίου, όπως είδαμε και στο προηγούμενο επεισόδιο της Παλαιάς Διαθήκης. Του έδωσε οδηγίες για το πώς θα κατασκευάσει το ναό, την αυλή του ναού, το θυσιαστήριο, το πώς θα πρέπει να φτιαχτούν τα άμφια των ιερέων, αλλά και το πώς θα γίνει η καθιέρωση του Ααρών και των γιών του στα ιερατικά καθήκοντα, ώστε να κάνουν τις θυσίες για τον Θεό. Αλλά και το πώς οι Ισραηλίτες θα πρέπει να φυλάνε την ημέρα του Σαββάτου που ήταν αφιερωμένη στον Κύριο. Τελειώνοντας, ο Θεός έδωσε στον Μωυσή τις 2 πέτρινες πλάκες όπου βρισκόντουσαν οι 10 εντολές, τις οποίες τις έγραψε ο Θεός με το δάχτυλό του. Τις χάραξε με το δάχτυλό του επάνω στις πέτρες. Ο λαός των Ισραηλιτών βρισκόταν στους πρόποδες του όρους Σινά και έβλεπε ότι ο Μωυσής καθυστερεί και δεν ήξεραν πού ακριβώς βρίσκεται. Πήγαν λοιπόν στον Ααρών και του ζήτησαν να τους φτιάξει θεούς για να τους οδηγεί, διότι ο Μωυσής, ο οποίος τους έβγαλε από την Αίγυπτο, δεν γνώριζαν πού ακριβώς βρίσκεται. Έτσι λοιπόν ο Ααρών τους ζήτησε να πάρουν τα σκουλαρίκια και τα χρυσά που φόραγαν οι γυναίκες τους και οι κόρες τους και να τα φέρουν στον ίδιον. Έτσι και έκαναν. Οι Ισραηλίτες πήραν τα χρυσά από τις γυναίκες και τις κόρες τους και τα πήγαν μπροστά στον Ααρών. Τα πήρε ο Ααρών, τα έλειωσε σε καμίνι, σε φωτιά και με αυτά έφτιαξε ένα χρυσό μοσχάρι. Μετά ο Ααρών τους είπε να φτιάξουν ένα βωμό, ένα θυσιαστήριο μπροστά από το μοσχάρι και τους ανήγγειλε ότι την επόμενη ημέρα θα πάνε μπροστά εκεί στο θυσιαστήριο για να λατρέψουν το Θεό. Έτσι λοιπόν την επόμενη ημέρα το πρωί όλοι οι Ισραηλίτες μάζεψαν προσφορές για να κάνουν θυσία στον Θεό και έφαγαν, ήπιαν και μετά γλέντισαν. Τότε ο Θεός είπε στον Μωυσή: «Κατέβα γρήγορα από το βουνό, διότι ο λαός που έβγαλες από την Αίγυπτο έκανε παρανομία». Ξεστράτησαν από το δρόμο που τους έδειξα και έφτιαξαν ένα χρυσό μοσχάρι για να λατρεύουν το Θεό. Του έκαναν θυσίες και είπαν ότι αυτός είναι ο Θεός μας που μας έβγαλε από την Αίγυπτο. Τότε είπε ο Θεός στον Μωυσή: «Μωυσή, άφησε με να δείξω το θυμό μου και να καταστρέψω το λαό των Ισραηλιτών και να κάνω ένα μεγάλο έθνος από τους απογόνους τους δικούς σου». Ο Μωυσής όμως αγαπούσε πολύ το λαό και απευθύνθηκε με οικετευτικό τρόπο απέναντι στο Θεό και του είπε: «Κύριε, γιατί σε έπιασε η οργή εναντίον του λαού που έβγαλες από την Αίγυπτο με την μεγάλη σου δύναμη και το παντοδύναμο χέρι σου, διότι οι Αιγύπτιοι θα πιστέψουν ότι βγήκαν στην έρημο για να εξοντωθούν. Άσε την οργή σου και άλλαξε γνώμη για τον λαό. Θυμήσου τον Αβραάμ, τον Ισαάκ αλλά και τον Ιακώβ που σε αγάπησαν πολύ και τηρούσαν τις εντολές σου και τους υποσχέθηκες ότι θα πληθύνεις τους απογόνους τους ως τα άστρα του ουρανού και θα τους δώσεις όλη την γη για να ζήσουν». Έτσι ο Θεός λυπήθηκε τον λαό του και άλλαξε τη γνώμη του για το κακό εναντίον του λαού του. Ο Μωυσής επέστρεψε από το όρος Σινά κρατώντας τις 2 πέτρινες πλάκες όπου περιείχαν τις εντολές και αυτές οι 2 πέτρινες πλάκες ήταν έργο του ίδιου του Θεού, ο οποίος με το δάχτυλό του έγραψε, ήταν η γραφή των εντολών επάνω στις πέτρινες πλάκες. Φτάνοντας λοιπόν στους πρόποδες του όρου Σινά, ο Ιησούς του Ναβί, που ήταν βοηθός του Μωυσή, άκουσε τις φωνές των Ισραηλιτών που γλεντούσαν
και είπε στον Μωυσή ότι οι φωνές που ακούω είναι σαν να είναι πολεμικές φωνές. Και ο Μωυσής του αποκρίθηκε και του είπε όχι, δεν είναι πολεμικές φωνές, αλλά είναι φωνές ανθρώπων οι οποίοι γλεντάνε και διασκεδάζουν. Καθώς πλησίασε ο Μωυσής και είδε το χρυσό μοσχάρι και τα γλέντια και τις θυσίες που έκαναν οι Ισραηλίτες, οργίστηκε και πέταξε τις 2 πέτρινες πλάκες κάτω και τις έκανε κομμάτια. Στην συνέχεια πήρε το χρυσό μοσχάρι, το έριξε στη φωτιά, το έκανε σκόνη και το έριξε στο νερό και υποχρέωσε τους Ισραηλίτες να πιούν αυτό το νερό που είχε τη σκόνη από το χρυσό μοσχάρι. Τότε ο Μωυσής πήγε στον Ααρών και του είπε «Τι σου έκανε αυτός ο λαός και τον άφησες να αμαρτήσει?» Τότε ο Ααρών του είπε «Γιατί θυμώνεις μαζί μου, αφού εσύ ο ίδιος ξέρεις ότι αυτός ο λαός εύκολα παραστρατεί. Οι Ισραηλίτες μου ζήτησαν να τους φτιάξω θεούς, διότι δεν ήξεραν τι είχες απογίνει επάνω στο βουνό. Έτσι τους ζήτησα να μου φέρουν χρυσό, το πήρα, το έλειωσα και βγήκε αυτό το είδωλο». Τότε ο Μωυσής στάθηκε μπροστά στους Ισραηλίτες και τους είπε ότι όποιος είναι με τον Κύριο να έρθει σε μένα. Πήγαν κοντά του οι απόγονοι της φυλής του Λεβί, οι οποίοι δεν συμμετείχαν σε αυτές τις ειδωλολατρικές τελετές με τους υπόλοιπους Ισραηλίτες. Με διαταγή του Μωυσή, οι Λεβίτες, όσους έβλεπαν ακόμα να επιμένουν σε αυτές τις άσεμνες τελετές του χρυσού μοσχαριού, τους φώνευαν. Ακόμα και αν είχαν οικογενειακούς δεσμούς ή και φιλικούς δεσμούς. Εκείνη την ημέρα φωνεύτηκαν 3.000 άνδρες, οι οποίοι επέμεναν σε αυτές τις ειδωλολατρικές τελετές. Και με τον τρόπο αυτό ο Θεός τους έδειξε ότι δεν ανέχεται μία τέτοια αμαρτία. Την επόμενη ημέρα ο Μωυσής είπε στους Ισραηλίτες «Κάνατε μία μεγάλη αμαρτία. Αφήσατε τον αληθινό Θεό και λατρέψατε ένα είδωλο, το χρυσό μοσχάρι. Θα ανέβω επάνω στο όρος Σινά για να ζητήσω εξηλαίωση από τον Κύριο για την αμαρτία σας». Ανέβηκε λοιπόν ο Μωυσής στο όρος Σινά και είπε «Κύριε, σε παρακαλώ, διότι ο λαός διέπραξε μία μεγάλη αμαρτία. Άφησε τον αληθινό Θεό και έφτιαξε ψεύτικους θεούς, χρυσούς θεούς για να τον λατρεύουν. Θα τους συγχωρέσεις αυτή την αμαρτία? Αν όχι, τότε θέλω να ξεγράψεις και εμένα από την καρδιά σου». Ο Θεός αποκρίθηκε στον Μωυσή και του είπε ότι μόνον αυτός που αμαρτάνει εναντίον μου θα ξεγράψω από την καρδιά μου. Πήγαινε λοιπόν τον λαό και οδήγησέ τον εκεί που σου είπα. Να ο άγγελος που θα προπορεύεται μπροστά από εσένα και τον λαό του Ισραήλ, όπου θα σας εισαγάγει στην γη που ρέει μέλι και γάλα. Αλλά όμως να ξέρεις θα έρθει η ημέρα που θα τιμωρήσω τον λαό για αυτή τους την αμαρτία. Συνέχισε ο Θεός και είπε στον Μωυσή «Εγώ δεν θα έρθω μαζί σας, μην τυχόν και σας καταστρέψω καθοδόν, επειδή είσαστε αμαρτωλοί απέναντί μου». Όταν το άκουσε αυτό, ο λαός των Ισραηλιτών πένθησε, στεναχωρήθηκε και φόρεσαν πένθυμα ρούχα. Και είπε ο Κύριος στους Ισραηλίτες ότι είστε σκληροτράχυλος λαός, να προσέχετε, μην αμαρτάνετε, διότι θα σας στείλω άλλη τιμωρία και θα σας εξοντώσω. Ο Μωυσής πήρε τη σκηνή του και την έστησε σε μια μακρινή απόσταση από εκεί που είχαν κατασκηνώσει οι Ισραηλίτες. Η σκηνή αυτή ονομάστηκε σκηνή του μαρτυρίου, όπου μέσα σε αυτήν την σκηνή συνομιλούσε ο Μωυσής πρόσωπο με τον Θεό. Ο Μωυσής αποκρίθηκε απέναντι στον Θεό και του είπε «Αν πραγματικά πέτυχα την εύνοιά σου, να μου δείξεις την δόξα σου καθαρότερα για να δω ότι έλαβα την χάριν ενώπιόν σου». Ο Θεός του απάντησε και του είπε ότι θα πραγματοποιήσω αυτή την επιθυμία σου, διότι πέτυχες την εύνοιά μου και σε γνωρίζω περισσότερο από κάθε άλλον.
Θα παρουσιάσω ενώπιόν σου όλη τη δόξα μου και θα κηρύξω μπροστά σου το όνομά μου που είναι Κύριος. Θα είμαι εύσπλαχνος σε όποιον πρέπει να είμαι εύσπλαχνος και θα είμαι ικτήρμονας σε όποιον θα πρέπει να είμαι ικτήρμονας. Δεν μπορείς να δεις το πρόσωπό μου, διότι δεν μπορεί να με δει άνθρωπος. Θα σε τοποθετήσω επάνω σε έναν βράχο και θα σε προσπεράσω για να μην δεις το πρόσωπό μου, αλλά θα δεις την πίσω μου πλευρά. Ο Θεός είπε επίσης στον Μωυσή, κόψε 2 πέτρινες πλάκες σαν τις προηγούμενες και να είσαι έτοιμος το πρωί να ανέβεις επάνω στο όρος Σινά, στην κορυφή, όπου στις πέτρινες πλάκες θα ξαναγράψω ό,τι είχα γράψει και στις προηγούμενες. Ο Μωυσής την επόμενη ημέρα ανέβηκε επάνω στο όρος Σινά, στην κορυφή του βουνού και του εμφανίστηκε μπροστά του ο Κύριος μέσα σε ένα σύννεφο και του είπε τα εξής: «Εγώ είμαι ο Κύριος και αληθινός Θεός και είμαι γεμάτος έλεος, συμπόνια, υπομονή και καλοσύνη. Ελεώ χιλιάδες αμαρτωλούς, ξεχνώ το κακό, την αδικία και την αμαρτία. Αλλά όμως τιμωρώ τον αμετανόητο αμαρτωλό». Και συνέχισε ο Θεός και είπε στον Μωυσή ότι εγώ θα κάνω διαθήκη με σένα και θα κάνω τέτοια θαύματα στο λαό του Ισραήλ που δεν έγιναν ποτέ ξανά επάνω στη γη αλλά και σε κανένα άλλο έθνος. Και εν συνεχεία του έδωσε κι άλλες εντολές για το πώς θα πορευτεί ο λαός των Ισραηλιτών. Ο Μωυσής παρέμεινε επάνω στο όρος Σινά μαζί με τον Κύριο για 40 ημέρες και 40 νύχτες, όπου αυτές τις ημέρες δεν έφαγε αλλά ούτε και ήπιε και νερό. Και έγραψε επάνω στις πλάκες τα λόγια της Διαθήκης με τις οδηγίες και τις 10 εντολές. Είδαμε και σε αυτό το επεισόδιο της Παλαιάς Διαθήκης το ότι ο Θεός αποκαλύπτεται στους ανθρώπους που τηρούν τις εντολές Του και αποκάλυψε στον Μωυσή και ποιο είναι το όνομά Του που είναι Κύριος, αλλά Του είπε ότι είναι Θεός ο οποίος ελεεί χιλιάδες ανθρώπους, έχει μεγάλο έλεος, είναι συμπονετικός, είναι και υπομονετικός με εμάς τους ανθρώπους όταν αμαρτάνουμε. Όταν όμως εμείς οι άνθρωποι δεν φεύγουμε από την αμαρτία και δεν αλλάζουμε τρόπο ζωής, ο Θεός επιτρέπει, όπως αναφέραμε και στο σημερινό επεισόδιο, επιτρέπει εμείς οι άνθρωποι να περνάμε από κάποιες δοκιμασίες και αυτό το κάνει για να μας επαναφέρει στο θέλημα του Θεού. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε ακόμα ένα επεισόδιο από την σειρά του καναλιού μας «Λόγια της Παλαιάς Διαθήκης». Εσείς που βρήκατε για πρώτη φορά το κανάλι μας, μπορείτε να κάνετε την εγγραφή σας, να πατήσετε το καμπανάκι ώστε να σας έρχονται ειδοποιήσεις όταν ανεβαίνουν καινούρια βίντεο. Τα υπόλοιπα θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο.